Αυτός είμαι εγώ, μάγκες. Σήμερα θα κόψουμε λίγο ξύλα. Δείτε το, είναι ωραίο. Θα σας αρέσει, είναι top. Δείτε το. Για να κάνω αυτό έχω κάνει 3 ώρες. Μέχρι να τα κόψω όλα ήταν πολλά. Θα δείτε και λίγο άμα το έδειξα. Δεν είναι λίγα, μάγκες, να τα κόψω, είναι πολλά. Αυτό έχω να πω, κάντε like, subscribe για τους 1200 συνδρομητές. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε μάγκες, που το φτάσαμε 1100 συνδρομητές στο κανάλι. Μέχρι το 2025 τουλάχιστον να φτάσουμε 2000 εγγραφές. Άμα θα σας αρέσουν τέτοια είδους βίντεο, εδώ έχει χαλάσει και η μηχανή, δεν πειράζει, την έφτιαξα, ούτε 10 λεπτά έκανα, την έφτιαξα. Όπως βλέπετε, μάγκες, αυτό είναι, δείτε το, σας αφήνω πριν και εγώ χελάκι εδώ, τι είναι αυτό. Αρχίζουμε πάλι, εδώ, μάγκες, βλέπετε, κρακ, σπάει εύκολα.